Κοσμήματα που αντέχουν στη ζωή σου. Γεια σας. Είμαι η Γιώτα από το Bohemisa Handmade και σας καλωσορίζω στο πρώτο μας ηχητικό mini podcast. Αν είσαι κι εσύ από τις γυναίκες που λατρεύουν τα κοσμήματα, αλλά βαρέθηκαν να βλέπουν τα αγαπημένα τους δαχτυλίδια και κολλιέ να μαυρίζουν μετά από λίγες φορεσιές, τότε είσαι στο σωστό μέρος. Στο Bohemisa η φιλοσοφία μας είναι απλή. Το κόσμημα πρέπει να ακολουθεί τους ρυθμούς σου, όχι να σε περιορίζει. Γι' αυτό δημιουργούμε χειροποίητα κοσμήματα από ανοξίδωτο ατσάλι που είναι 100% αδιάβροχα και υπολεργικά. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Ότι μπορείς να φοράς τα αγαπημένα σου κοσμήματα στο ντους, στη γυμναστική, στην παραλία, χωρίς να φοβάσαι τίποτα. Μένουν λαμπερά όπως και εσύ. Μπες στο bohemisa.gr, ανακάλυψε τις νέες μας συλλογές σε minimal γραμμές και statement κομμάτια και βρεις αυτό που εκφράζει τη δική σου προσωπικότητα. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο μην ξεχνάς να λάμπεις με το δικό σου μοναδικό τρόπο. Φιλιά!